Καλημέρα, καλησπέρα, φίλοι, φίλες, όλοι εσείς και όλες εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Στο βίντεο αυτό θα πούμε μία ιστορία. Μάλλον δύο ιστορίες που συνδέονται μεταξύ τους. Και οι δύο ιστορίες έχουν σχέση με τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Πάλι θα μου πείτε. Το σκέφτηκα πολύ αν έπρεπε να πω τώρα αυτή την ιστορία ή να την πω την επόμενη Ολυμπιάδα. Αλλά μετά σκέφτηκα 4 χρόνια. Ποιος ζει, ποιος πεθαίνει. Πες την τώρα. Ποιος ζει, ποιος πεθαίνει. Ξέρετε αυτή την έκφραση. Στα ελληνικά το χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να παροτρύνουμε κάποιον, να του πούμε κάνε κάτι, κάνε αυτό που θέλεις τώρα. Μην το αφήνεις για αύριο. Γιατί το μέλλον μας δεν είναι γνωστό, δεν ξέρουμε αν την επόμενη στιγμή θα ζούμε, οπότε και εγώ είπα, ας κάνω το βίντεο αυτό τώρα, γιατί σε 4 χρόνια, ποιος ζει, ποιος πεθαίνει. Αν θέλετε να το ακούσετε, μπορείτε να μείνετε μαζί μου. Μετά από μία πολύ μικρή βόλτα στο Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης στην Αθήνα. Η ιστορία μας αφορά σε έναν πάρα πολύ γνωστό, διάσημο αθλητή του αρχαίου κόσμου, τον Διαγόρα, τον Ρόδιο. Ρόδιος, δηλαδή από την Ρόδο. Ήταν ο Διαγόρας από την Ρόδο, ο οποίος ήταν αθλητής πυγμάχος, πυγμάχος, και στέφθηκε πάρα πολλές φορές νικητής σε πάρα πολλούς αγώνες. Στην αρχαία Ελλάδα ξέρουμε ότι υπήρχαν πολλές αθλητικές διοργανώσεις σε διάφορους τόπους. Στην Ολυμπία ήταν οι Ολυμπιακοί Αγώνες, στους Δελφούς ήταν τα Πίθια, στην Νεμαία, στην Πελοπόννησο ήταν τα Νέμαια και στον Ισθμό της Κορίνθου τα Ισθμια και αυτές ήταν οι 4 πιο γνωστές αθλητικές διοργανώσεις. Και ο Διαγόρας είχε νικήσει και στις 4 αυτές και πάνω από μία φορά και σε πολύ περισσότερες ακόμη διοργανώσεις. Έζησε τον 5ο αιώνα π.Χ. Γεννήθηκε στην Ιαλισσό της Ρόδου. Και μάλιστα ένα από τα παιδιά του ήταν αυτός που ίδρυσε την πόλη της Ρόδου. Αλλά πάμε με τη σειρά. Ο Διαγόρας λοιπόν ο Ρόδιος γνώρισε πολλές τιμές στη ζωή του γιατί ήταν πολύ δυνατός, πολύ καλός αθλητής και οι αρχαίοι εκτιμούσαν πάρα πολύ τους καλούς αθλητές. Είχε 3 γιους, οι οποίοι 3 γη και αυτοί ήταν αθλητές και όχι απλά αθλητές, αλλά σαν τον πατέρα τους και αυτοί ήταν πολύ καλοί αθλητές και πολλές φορές διακρίθηκαν στις μεγάλες αυτές διοργανώσεις. Ήταν και οι 3 Ολυμπιονίκες. Μία χρονιά που ο Διαγόρας ήταν πλέον μεγάλος και αγωνίζονταν οι 2 του γη στην Ολυμπία, ήταν και αυτός εκεί για να παρακολουθήσει τους γιους του να αγωνίζονται. Εκείνη τη χρονιά και οι 2 γη του στέφθηκαν Ολυμπιονίκες. Στέφω, βάζω στεφάνι, στέφθηκαν Ολυμπιονίκες. Όταν ήρθε η ώρα να τους στεφανώσουν, όταν τους στεφάνωσαν, τους έβαλαν το στεφάνι της νίκης,
Οι δύο γη του Διαγόρα πήραν τον πατέρα τους, τον σήκωσαν στους ώμους και τον γύρισαν στο στάδιο όπου οι θεατές τους επεφημούσαν. Επεφημώ σημαίνει λέω μπράβο, ζήτω, χειροκροτώ, επεφημώ κάποιον. Ανάμεσα σε αυτούς που επεφημούσαν τον Διαγόρα και τους δύο γιους του, ήταν και κάποιος ο οποίος φώναξε στο Διαγόρα. Πέθανε λοιπόν Διαγόρα, δεν θα ανέβεις και στον Όλυμπο. Δηλαδή, τι άλλη τιμή μπορείς να περιμένεις στη ζωή σου. Τα έχεις ζήσει όλα, σε έχουν τιμήσει και δέχτηκες και αυτή την τόσο μεγάλη τιμή που σου κάνουν τώρα οι δυο γη σου, δύο γη Ολυμπιονίκες και σε σηκώνουν στα χέρια. Μετά από αυτό τι άλλο μένει, να ανεβείς στον Όλυμπο, να γίνεις Θεός δηλαδή. Οπότε ο Διαγόρας, ευτυχισμένος στους ώμους των δύο γιών του, λέει ο θρύλος, λέει η ιστορία, πέθανε. Πανευτυχής, μακάριος εκείνη τη στιγμή. Αυτή η ιστορία έμεινε γνωστή ως ο θρίαμβος του Διαγόρα. Όμως, ο Διαγόρας εκτός από 3 γιους είχε και 2 κόρες, την Καλυπάτηρα και την Φερενίκη. Μία από τις 2 έχει σχέση με την ιστορία την επόμενη που θα σας πω. Η Καλυπάτηρα ή η Φερενίκη δεν είναι ξεκάθαρο ποια από τις 2. Ας πούμε ότι στην ιστορία αυτή πρωταγωνιστεί η Καλυπάτηρα. Ο γιος της, αθλητής κι αυτός, προετοιμάστηκε για να πάρει μέρος στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Λίγο πριν τους αγώνες, πέθανε ο άντρας της, ο πατέρας δηλαδή του αθλητή, αλλά και προπονητής του. Επειδή οι αθλητές έπρεπε να παρουσιάζονται στους αγώνες μαζί με τους προπονητές τους, η Καλυπάτηρα αποφάσισε να βάλει ανδρικά ρούχα και να εμφανιστεί στους αγώνες ως προπονητής του γιού της, του αθλητή, ως άντρας. Γιατί στην αρχαία Ελλάδα στις γυναίκες απαγορευόταν να συμμετέχουν είτε να παρακολουθούν αυτούς τους αγώνες. Πήγε λοιπόν η Καλυπάτηρα, μασκαρεμένη, ντυμένη άντρας, παρακολούθησε τους αγώνες και ο γιος της νίκησε. Η χαρά της ήταν τόσο μεγάλη που πήδησε το κάγκελο που χώριζε τους θεατές από τον αγωνιστικό χώρο για να μπει και να τον αγκαλιάσει. Όμως τη στιγμή που πηδούσε, το ρούχο της πιάστηκε στο κάγκελο και αυτή έμεινε γυμνή. Όλοι τότε είδαν ότι ήταν μία γυναίκα. Αυτό, σύμφωνα με τον κανονισμό, σήμαινε ότι η Καλυπάτηρα θα έπρεπε να τιμωρηθεί με θάνατο. Της συγχώρεσαν όμως το παράπτωμα αυτό, γιατί ήταν κόρη, αδερφή, σύζυγος και μητέρα Ολυμπιονικών. Από εκεί και πέρα όμως ψηφίστηκε νόμος σύμφωνα με τον οποίο όχι μόνο οι αθλητές που αγωνίζονταν θα ήταν γυμνοί, αλλά και οι θεατές έπρεπε να παρακολουθούν γυμνοί τους αγώνες και να μην τους ξεφύγει καμιά γυναίκα πάλι μέσα εκεί. Ελπίζω πως σας άρεσε αυτή η ιστορία από την αρχαιότητα. Θα βάλω κάτι ασκησούλες κάτω έτσι ώστε να μπορέσετε να ξαναπείτε και μόνοι σας την ιστορία αυτή. Αν σας άρεσε δείξτε το, να είστε καλά και να τα πούμε και την επόμενη φορά. Ελπίζω την επόμενη εβδομάδα. Αυτά. Σας χαιρετώ. Γεια σας.